Επιστροφή στα παλιά, day one. Μετά από ένα χρόνο. Κρανιάδης μπρος, πώς λέμε Μάριος μπρος. Ναι. Κρανιάδης μπρος. Εδώ, Heg, Trophy, Ride Wild, Adrider, Trail Ride. Heg Raid 2024. Για ακόμα μια χρονιά ξεκινάμε την περιπέτειά μας, αυτή τη φορά από το Λιτόχωρο. Ανεβαίνουμε προς καριά του Ολύμπου για να ξεκινήσουμε το χώμα. Έχουμε ξεκινήσει από καριά και ανεβαίνουμε προς το καταφύγιο. Η διαδρομή είναι λίγο χαρτορίλα για πρωί-πρωί, δεν πειράζει όμως. Το Πλέξο έχει εξαφανιστεί μπροστά. Πιο ήρεμα. Όπως πάντα σε μια τέτοια εκδρομή, όλο και κάτι συμβαίνει. Οπότε αποφασίσαμε να σταματήσουμε σε ένα πάρα πολύ όμορφο σημείο και να χαλαρώσουμε. Και ο Γούλας μας ενημερώνει, Λέω 1060 μέτρα υψόμετρο. για το υψόμετρο που είμαστε. Δυστυχώς και δεύτερο πρόβλημα μας βρήκε στη διαδρομή, οπότε η μισή ομάδα πάτησε να σταματήσει σε ένα πολύ ωραίο σημείο να περιμένει τους υπολείπους. Αφήνω τον Κούλα και τον Πλέξο να περιγράψουν. Εδώ στα σκαλάνια, σκιά. Φεύγουμε από τη Μονή Αγίας Τριάδος και συνεχίζουμε στο τρακ. Θέσεις Βρυσοπούλες και ΟΑ. Για πάμε λίγο να δούμε. Άλλο γάγρια στον Όλυμπο. Εντάξει, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Κοίτα να δεις. Λες και ζούμε στο Far West. Ανεβαίνουμε. Η διαδρομή για το καταφύγιο Χριστάκη είναι αρκετά απαιτητική, καθώς ο δρόμος έχει πάρα πολλές φυτευτές πέτρες, οι οποίες καταπονούν και τα μηχανάκια και τους αναβάτες. Αλλά το θέαμα μας αποζημιώνει. Όλυμπος Power. Αγελαδίτσες. Προχωράμε, μπορεί να πάμε και καμιά βρόχα τώρα στην κορυφή. Ιούνι μήνα, Ιούλη, δεκάφτωνα στην Αθήνα. Πλησιάζουμε το οροπέδιο του Ολύμπου και βλέπεις αγελάδες με άγρια άλογα να βοσκάνε. Μια άλλη Ελλάδα. Και πάνω πάει για βροχή. Δεν ξέρω αν φαίνεται το φυσικά στο βίντεο. Εντάξει, η διαδρομή είναι μαγική. Όλυμπος. Λοιπόν, ανεβαίνουμε και νομίζουμε πως κάτι κάνουμε και μετά βλέπεις αυτό εδώ. Ταραλέος. Μόνο Τεσεβό δεν είδαμε. Το Τεσεβό ανεβαίνει πιο άνετα. Γιατί έχει αυτές δρόμες και είναι και σουνιές.
Μάρσαλ, δάσε τους καταφύγιο. Να τις βάλες. Μια χαρά. Το σημείο είναι υπέροχο, αλλά το ντρόν αρνιόταν να πετάξει. Μάλλον κάτι υπάρχει εκεί πέρα που το εμποδίζει. Κατηφορίζοντας από το καταφύγιο, βρίσκουμε κάτι απίθανο. Το τζιπ σταματημένο από μία αγελάδα η οποία αποφάσισε να χαλαρώσει στο δρόμο. Είμαστε στα δικά της μέρη στην πραγματικότητα. Εμείς είμαστε οι επισκέπτες. Οι Ελβετοί μέσα στο Land Rover έχουν πανικοβληθεί, αλλά ο Μπλέξο δίνει τη λύση. Just a moment. Καλή μου, θα σηκωθείς. Αυτό είναι ωραίο βίντεο. Στο χωριό Κοκκινοπυλός κάναμε τη μεσημεριανή μας στάση. Να τσιμπήσουμε για κάτι. Μαρσάλ, πώς λέγεται το χωριό εδώ, πού ήρθαμε? Κοκκινόπυλος. Σε ποιο χιλιόμετρο είμαστε? Στο 110. Πώς έχουμε ακόμα? Αλλά 100. Χώμα ή άσφαλτο? Χαλαρό χώμα. Παντελάκι, χαλαρό χώμα δεν θα έχουμε. 80-20. 80 χώμα, 20 άσφαλτο. Αφού φάγαμε και ήπιαμε, αφήνουμε πίσω μας τον Όλυμπο και πηγαίνουμε προς τα πιέρια όρη. Στον δρόμο μας, πριν το χωριό σκοτεινό, θα βρούμε και τη μοναδική σεκόγια στην Ελλάδα. Έτσι τουλάχιστον φημολογείται. Σεκόγια. Βρισκόμαστε στο δάσος Κοντινού εδώ, ανάμεσα στον Όλυμπο και τα πιέρια όρη. Ζούγκλα. Και εκεί που ήταν όλα ωραία και χαλαρά, όπως είχα πει και στον Μπλέξο, Ωραία, Μάρκο, δεν περνάσεις από τα μάτια. Γεια, σε εδώ. βρίσκουμε τον Γκρέμι, ένα πολύ απότομο σαθρό κατηφόρι. Από πήγε ο Δημήτρης μπροστά, δεν φοβάμαι τίποτα. Εγώ κατηφορίζω πολύ προσεκτικά. Κίτρινη θύελλα, πορτοκαλί δράκος. Και μπροστά αμόλα. Άστο, μπράβο. Ο Μπλέξο, ο συνήθως, σαν μουρλό. Τι σαν μουρλό? Και ο Γούλας με την κίτρινη θύελλα ξεκινάει. Πραγματικά δεν θα ήθελα να ήμουν στη θέση του. Με το GS1200 να κατηφορίζει αυτή την κατηφόρα. Αλλά Γούλας είναι αυτός, δεν καταλαβαίνει Χριστό.
Ξεκινάμε. Αφού τα είδαμε όλα, τουλάχιστον για μένα προσωπικά μιλάω σε αυτήν την κατηφόρα, συνεχίζουμε την ανωδό μας στα πιέρια όρη. Και ο Γούλας περιγράφει τον Πλέξο. Εδώ μπροστά μας έχουμε το φαινόμενο. Οδηγεί μια φορά το χρόνο. Και δικάζει το Μάρσαλ συνέχεια. Μην πίσω. Όχι. Μην πίσω αυτό μονοπάτι. Να δικάσει το Μάρσαλ. Το βράδυ θέλω ρεπορτάζ. Πιέρια όρη. Κορυφή. Συνεχίζοντας να εκπλήσουμε τον Πλέξο, εκεί που τα πράγματα ήταν χαλαρά, το ανηφόρι ήταν ζώρικο. Νεροφαγώματα, φυτευτές πέτρες, σκαλοπάτια, ό,τι μπορείς να βρεις στο βουνό το βρήκαμε. Μάρσαλ, θα σε γαμίσω. Μάρσαλ, αυτό εδώ πέρα είναι γαμισάκι. Τριπούβερτο. Μην το κόψετε καθόλου. Εντάξει. Είχα! Αυτό έχει κοντρώνες μεγάλες και σε πετάει. Κοίτα αριστερά σου. Όλυμπος, Να σου και ο Βαλάντης με το Vogue. Αφού θαυμάσαμε τον Όλυμπο από τα πιέρια όρη, συνεχίζουμε. Εδώ στα δεξιά μας έχουμε τη λίμνη Πάρα. Βρε Μπλέξο, τη λίμνη την είδες. Ολόκληρο καταφύγιο δεν το βλέπεις μπροστά σου. Και αυτό είναι καταφύγιο. Τι άλλο θα μπορούσε να είναι. Πολύ ωραίο. Νάτος και μικρός. Πού σε ρε. Αφού παίξαμε το σκυλάκι, κατηφορίζουμε προς το Βελβεντό, όπου θα διανυκτερεύσουμε την πρώτη μέρα. Από τα πιέρια όρη στην τεχνητή λίμνη του Αλιάκμονα, στο Σούρουπο, είναι απλά εκπληκτική. Day one complete. Ο Γούλας τα είπε όλα.